Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί φίλοι και φίλες, νέοι και νέες, αγαπητά μας παιδιά, το μέλλον της πατρίδας μας, αδελφοί Χριστό. Στα δύσκολα χρόνια που ζούμε, είναι απαραίτητη η εξύψους παρηγορία μας. Ο λαός μας, ο λαός του Κυρίου, έχει περάσει και δυσκολότερες στιγμές που κράτησαν μάλιστα αιώνες. Αραβοκρατία, ενωτοκρατία, τουρκική σκλαβιά. Όμως πάντα ο Κύριος έστελνε εκπροσώπους του να τον στηρίζουν, να τον ενδυναμώνουν, όπως Κύριο Άνης Ξένος, Νίκονο Μετανοείται, Κοσμάς ο Ετωλός, Παπαπαναγής Μπασιάς και άλλοι. Έτσι ο λαός παρηγορείτο, ενισχυόταν στην πίστη, επέστρεφε και έμενε κοντά στον εσταυρωμένο Θεό. Ο Σύλλογος Φίλων Αγίου Όρους Ηρακλείου, που έχω την τιμή να εκπροσωπώ, κατάφερε και έφερε κοντά μας να μας ενισχύσει, να μας δώσει ψήγματα άνωθεν σοφίας, να μας μεταφέρει τη δροσιά και την γλυκύτητα του Αγίου Όρους, τον νεότερο, τον σημερινό Νίκονα τον Μετανοείται. Από τη νέα σκήτη του Αγίου Όρους στις παρυφές του Άθωνα, από τον χώρο της άσκησης, των παλεσμάτων, της θέωσης. Επανευαγγελίζει και μεταφέρει την πνευματική πείρα στον Ορθόδοξο λαό της Εκκλησίας μας, της Κύπρου και της Ευρώπης. Σήμερα ήρθε πάλι η σειρά μας, η σειρά της πόλης μας και της Κρήτης να ωφεληθεί. Θα ακούσουμε με προσοχή τον πατέρα Νίκονα και σας παρακαλώ με κοσμιότητα και ησυχία χωρίς κινητά να διακόπτουν. Αν θέλετε βάλτε τα στο αθόρυβο. Και έτσι θα γευθούμε παραδεισένια νοήματα. Μετά την ομιλία θα υπάρξει δυνατότητα διευκρινιστικών ερωτήσεων, φυσικά επί του θέματος της ομιλίας, αφού παρακαλέσουμε τον σεβασμιότατο πατέρα μας, τον κύριο Αρχιεπίσκοπό μας, τον κύριο Ειρηναίο, να μας απευθύνει τον πατρικό χαιρετισμό του. Σας ευχαριστώ. Πατέρα Νίκονα, σας παρακαλώ, ελάτε να πάρετε το λόγο. Πρώτα απ' όλα, να ευχαριστήσω τον σεβασμιότατο Αρχιεπίσκοπο για την ευλογία του και για την παρουσία του, τον Σύλλογο Φίλοι του Αγίου Όρους της Κρήτης και όλους εσείς για την πρόσκληση και όλους εσάς για την αγάπη σας. Όλοι οι χριστιανοί προσέχουν να μην παρασύρονται σε αιρέσεις και να είναι σωστή η πίστη τους. Να είναι ορθή η πίστη τους. Γιατί πιστεύουν σε εκείνον που είπε «Ο πιστεύων εις εμέ, καν αποθάνει, ζήσετε». Και αμέσως καταλαβαίνουμε ότι η πίστη μας είναι θέμα ζωής. Γι' αυτό είπε και αλλού «Η πίστη σου σε σοκέσε». Γι' αυτό και όλοι οι αγώνες υπερπίστεως διαμέσου των αιώνων. Γιατί η πίστη μας αφορά και τούτη τη ζωή και τη συνέχεια της. Δεν είναι θέμα μόνο αυτής της ζωής. Γι' αυτό και όλες οι Οικουμενικές Σύνοδοι, οι οποίες οριοθέτησαν το μέχρι που μπορεί να φτάσει ο ανθρώπινος νους και διετύπωσαν τα όρια τα οποία είναι επιτρεπτά. Από εκεί και πέρα μπορεί κανείς να προχωρήσει, να διαχωρίσει, άλλες συνέπειες θα είναι προσωπική του ευθύνη.
δεν είναι κάγκελα που φράζουν οι όροι των Οικουμενικών Συνόδων, είναι όρια προστατευτικά. Ο καθένας μπορεί να τα περάσει και να κάνει δική του πίστη. Αλλά εμείς καταλήξαμε στο ου καπαρνησόμεθα σε φίλη Ορθοδοξία. Πάντα εδίωκαν τους χριστιανούς. Πάντα. Το είπε και ο Κύριος μιας εξ αρχής. Έσεστε μισούμενοι δια το όνομά μου. Θα σας μισούν μόνο και μόνο επειδή θα σας λένε χριστιανούς. Για κανέναν άλλο λόγο. Όχι γιατί θα κάνετε κάτι κακό. Αλλά μόνο γιατί θα λέγεστε χριστιανοί, από αυτό και μόνο θα σας μισούν. Και πραγματικά από τα χρόνια τα πρώτα μέχρι τώρα τα μαρτύρια δεν σταμάτησαν ποτέ. Ξέρουμε ότι οι Ρωμαίοι όταν κάνανε συμπόσια στους κήπους για να βλέπουνε δεν είχαν φως, περιχύνανε χριστιανούς με πίσα, τους άναβαν σαν λαμπάδες και κάτω από το φως των χριστιανών που καιγόντουσαν ζωντανοί, εκείνοι γλεντούσαν και απολαμβάνανε το φαγητό τους. Από τότε μέχρι σήμερα. Πριν πέσει ο κομμουνισμός στη Ρωσία, ένας ηγούμενος από το Άγιον Όρος ήθελε να πάει στη Ρωσία. Ήταν δύσκολο για πολλούς και ποικίλους λόγους και έτσι πήγε Αγγλία και από εκεί με ένα τουριστικό γκρουπ επισκεφθήκανε τη Ρωσία σαν τουρίστες Άγγλοι. Όταν γύρισε, μας είπε πράγματα που θα τα θυμόμαστε ώσπου να πεθάνουμε. Και έσεστε μισούμενοι για το όνομά μου. Θα σας μισούν μόνο και μόνο επειδή θα λέγεστε χριστιανοί. Είναι μια γυναίκα, πιθανόν να ζει ακόμα. Την λέγανε Τατιάνα. Αλλά ζει την λένε ακόμα. Έχει έναν άντρα και ένα γιο. Πιάνουνε τον άντρα της, τον εκτελούνε, γιατί ήταν χριστιανός. Πιάνουνε το γιο της, τον εστέλνουνε στη Σιβηρία. 20χρονος, πεθαίνει πάνω στα χιόνια, γιατί ήταν χριστιανός. Επειδή το καθεστώς ήταν άθεο, εκείνοι πιστεύανε σε Θεό, άρα ήσαν αντικαθεστωτικοί. Δεν υπήρχε άλλος λόγος, ήταν αρκετός αυτός για να τους εκτελούν. Και εκείνοι άνοιγε το παράθυρο, να βλέπουν από το δρόμο αυτοί που περνάνε, ότι έχει εικόνες μέσα και ένα καντήλι που καίει. Και ότι είναι και αυτοί και αν θέλουν να πάνε να την πιάσουν και εκείνοι. Μια μέρα, ο ηγούμενος, ο Αγιορείτης, έμαθε μια ιστορία ενός νεαρού φωτογράφου, το Αλέξη. Τότε θα ήταν 18-19 χρονών, ο οποίος ήρθε μια μέρα σε θεολογική διαμάχη με έναν μικρότερο του, 17,5 χρονών, προτεστάντη. Εσείς έχετε λάθος, εμείς είμαστε οι σωστοί, ο ένας. Όχι, εμείς είμαστε οι σωστοί, εσείς έχετε λάθος, ο άλλος. Όχι, εμείς οι σωστοί, όχι, εμείς οι σωστοί. Όταν είδαν ότι δεν τέλειωναν οι θεολογικές τους διαμάχες, δώσανε ραντεβού το βράδυ στο σπίτι της Τατιάνας. Αλλά ο νεαρός, ο φωτογράφος, ο Ορθόδοξος, σκέφτηκε ότι σαν πολλά ήξερε ο μικρός, ο προτεστάτης. Και κάλεσε 2-3 για να τον συντράμουν με τα επιχειρήματα το βράδυ στη θεολογική συνάντηση. Επί 70 χρόνια απαγορευόταν να συγκεντρώνονται πάνω από 5 άτομα. Επί 70 χρόνια. Το ίδιο όμως σκέφτηκε και ο προτεσταντάκος, ο μικρός. Σαν πολλά ξέρει ο γέρος ο Ορθόδοξος. Πήρε και αυτός 2-3 να του συμπαρασταθούν, φώναξε και τα Τατιάνα κανένα δυο για να παρακολουθήσουν και το αποτέλεσμα ήταν να είναι γεμάτο το σπίτι της κόσμο. Και άρχισαν οι θεολογικές έρηδες. Όχι εμείς είμαστε σωστοί, όχι εμείς είμαστε σωστοί, και πάνω που είχαν ανάψει τα αίματα, ακούνε κάτι τρομερά χτυπήματα στην πόρτα, είχε ειδοποιηθεί η αστυνομία. Δεν προλάβανε ούτε να ανοίξουν την πόρτα, έπεσε από τους μεντεσέδες. Μπήκε μέσα η αστυνομία με σίδερα και όταν φύγανε, το πάτωμα ήταν στρωμένο ανθρώπους και κρατάγανε τους 2 επικεφαλείς, τους μικρούς, τον 19χρονο και τον 17χρονο. Τους πάνε στο ψυχιατρίο. Και η εντολή γνωστή.
Το συνηθίζαν επί 70 χρόνια. Ενέσεις κάποιον να τρελαθούν σε ένα μήνα. Και ο μικρός ο Προτεστάντης και ο Ορθόδοξος ο Αλέξης. Ο Αλέξης πρέπει να ήταν πολύ όμορφο παιδί. Το κατάλαβα και από διάφορες εκφράσεις του ηγουμένου. Αλλά και αυτή η ομορφιά του φαίνεται ότι τον έσωσε. Δεν του κάνανε οι νοσοκόμες τις ενέσεις που έπρεπε να το κάνουν γιατί τον λυπηθήκανε. Του κάνανε άλλες. Μετά ένα μήνα βγήκε και τα μυαλά του ήταν στη θέση τους. Και αναρωτιότανε τι είχε γίνει ο Μικρούλης. Τον συνάντησε μετά από 2 μήνες στον δρόμο. Ο Προτεσταντάκος, παράλυτος σε πολυθρόνα, τον έσπρωχνε η μητέρα του και τρελός. Γιατί ήταν χριστιανός. Τρελός και παράλυτος μέχρι τώρα που μιλάμε. Τότε ήταν 18 χρονών, 17 χρονών, πόσο θα είναι τώρα. Και ακόμα τον σπρώχνει η μητέρα του. Δεν είχε κάνει τίποτα. Πίστευε στον Χριστό. Ήταν χριστιανός. Και αυτό ήταν αρκετό για να τον μισήσει εκείνος που μισεί την αγάπη, το Θεό της αγάπης και αυτούς που αγαπάνε. Μέχρι σήμερα που όλοι βλέπουμε τι γίνεται όχι μόνο στην Ανατολή, ότι σφάζουν τους χριστιανούς επειδή είναι χριστιανοί, δεν είναι αντικαθεστωτικοί οι λαθρομετανάστες που έρχονται από την Λιβύη και από την Τινησία και από την Αφρική μέσα σε βάρκα, λαθρέα, με κίνδυνο να πνιγούν όλοι και αυτοί που κινδυνεύουν να πνιγούν πετάνε στη θάλασσα και πνίγουν τους ομοίους τους επειδή είναι χριστιανοί. Δεν είναι αντικαθεστωτικοί. Τους πνίξανε 15 χριστιανούς, τους πετάξανε από τη βάρκα μέσα στη θάλασσα. Αυτοί που έρχονται εδώ για να γλιτώσουν. Γιατί ήταν χριστιανοί, για κανέναν άλλο λόγο. Και όλα αυτά για την πίστη. Γιατί πιστεύουμε ότι η πίστη μας είναι ανώτερη και από τη ζωή μας. Αλλά μας σώζει η πίστη για την οποία θυσιαζόμαστε. Ο Λόγος του Θεού λέει ότι και τα δαιμόνια πιστεύουν και φρίσουν και έχουν σωστή πίστη οι δαίμονες. Δεν είναι λάθος η πίστη των δαιμόνων. Ο διάβολος είναι ορθόδοξος. Η πίστη του είναι ορθόδοξη. Δεν είναι πλανεμένη αιρετική. Εκείνος κι αν ξέρει από θεολογίες. Εκείνος υπήρχε πριν καν να σαρκωθεί ο Χριστός. Σαρκωθεί και έρθει στη γη. Δεν πλανάται. Η πίστη του είναι σωστή. Θα πάει στον παράδεισο? Όχι. Γιατί? Γιατί έχει πίστη σωστή, αλλά δεν έχει ζωή σωστή. Και πίστης άνευ έργων νεκρά εστί. Την πίστη μας θα τη δείξουμε με τα έργα μας, με τη ζωή μας, με τον τρόπο που ζούμε. Όχι μόνο με τα λόγια. Όχι μόνο με ό,τι έχουμε μέσα στο μυαλό μας. Θα φανερωθούμε αν είμαστε χριστιανοί από τον τρόπο που ζούμε, όχι από αυτά που λέμε. Πολλοί μιλάνε για Χριστό και για Ορθοδοξία και η ζωή τους είναι κάθε άλλο παρά ζωή χριστιανού Ορθοδόξου. Γι' αυτό λέει ο Χριστός ότι αυτός που με αγαπάει θα τηρήσει τις εντολές μου. Δεν θα μιλάει μόνο για μένα. Θα τηρήσει τις εντολές μου. Και από τούτο θα καταλάβουν λέει ότι εμείς μαθητές, ότι θα είστε μαθητές μου, οι άνθρωποι. Από τι? Από το αν κάνετε θαύματα? Όχι. Από το αν νηστεύετε? Όχι. Από τι? Εάν αγάπη έχετε αλλήλεις. Από την πράξη. Από τον τρόπο που ζείτε. Γι' αυτό αυτός που με αγαπά θα τηρήσει τις εντολές μου. Επομένως θα μας σώσει η πίστη προς τον Χριστό που θα αποδειχθεί ότι είναι πραγματική από τις πράξεις μας προς τους άλλους. Θα θυσιαστούμε για τον Χριστό, αλλά θα θυσιαστούμε και για τους ανθρώπους. Και η ζωή μας θα είναι μια καθημερινή θυσία. Ο ίδιος είπε ο Κύριος, «Ούκ ήρθαν διακονηθήνε, αλλά διακονήσε». Δεν ήρθα να με υπηρετήσουν, ήρθα να υπηρετήσω. Και όλοι ξέρουμε αν κέρδισε τίποτα από αυτό. Σταύρωση. Δεν μπορούμε να σωθούμε αγνοώντας
τον διπλανό μας. Ο δρόμος προς τον Χριστό περνάει από τον διπλανό μας. Λέει, στην παραβολή των ταλάντων, σε έναν έδωσε 20 τάλαντα, ο Κύριος, στον άλλον έδωσε 10, σε έναν έδωσε 10, στον άλλον 5, στον άλλον 1. Και έφυγε. Και επιστρέφει μετά από καιρό. Και του λέει εκείνος που είχε λάβει τα 10, ορίστε Κύριε, τα δούλεψα, εργάστηκα, τα πολλαπλασίασα, τα έκανα 20. Δούλε αγαθέ, μπράβο. Ο άλλος που είχε πάρει τα 5, ορίστε Κύριε, τα δούλεψα, τα εργάστηκα, τα πολλαπλασίασα, τα έκανα 10. Μπράβο. Ο άλλος, ορίστε Κύριε, δεν το έχασα το χάρισμα που μου έδωσες, δεν το έχασα το τάλαντο. Το έχω όπως μου το έδωσες, να σου το επιστρέψω. Δεν το έχασα. Και η απάντηση, δέστε τον και συγχώρεσε. Γιατί, τι κακό έκανε? Δεν έκανε κανένα κακό. Δεν αναφέρει ότι έκανε κάποιο κακό, γιατί να κολλαστεί? Γιατί απλούστατα δεν έκανε το καλό που μπορούσε. Προσέξτε το αυτό. Δεν θα σωθούμε γιατί κάνουμε το καλό. Γιατί δεν κάνουμε το κακό. Αλλά γιατί κάνουμε το καλό. Αυτό έλειπε, να κάνουμε και το κακό. Ήταν ένας μεγάλος δραστήριος άνθρωπος, είχε αφιερώσει τη ζωή του στους λεπρούς. Παγκοσμίου φήμης, μεγάλος ειρηνιστής και στην Ελλάδα είχε προσφέρει πάρα πολλά για τους λεπρούς. Ο Ραούλ Φολερό. Προτάθηκε πολλές φορές για Νόμπελ Ειρήνης και φυσικά δεν του το δώσανε. Γιατί όλοι ξέρουμε ότι το Νόμπελ Ειρήνης το παίρνουν κάποιοι που έχουν κάνει πολέμους και έχουν σκοτώσει ανθρώπους. Σε αυτούς έχουν δώσει Νόμπελ Ειρήνης. Και αν θέλετε τα ονόματα, να σας τα πω μετά. Εκείνος δεν το πήρε. Έχει πει πολλά, όμορφα, έχει γράψει όμορφα και αναφέρει ένα ωραίο περιστατικό για μια ευλαβεστάτη κυρία η οποία βρίσκεται ενώπιον του Κυρίου για να κριθεί. Και όλο χαρά λέει στον Κύριο, ορίστε Κύριε, τα χέρια μου είναι κατακάθαρα. Δεν τα λέβασα ποτέ με καμιά αμαρτία. Και ο Κύριος την εδιώχνει. Την στέλνει στην κόλαση. Και εκείνη κατάπληκτη. Γιατί Κύριε, τα χέρια μου είναι καθαρά? Και της απαντά, καθαρά, αλλά άδεια. Λέει ο Άγιος Αντώνιος, είδες τον αδερφό σου? Όχι, αυτό το λέει ο γέροντάς μου. Και όλοι στο Άγιον Όρος, είδες τον αδερφό σου? Είδες Κύριο τον Θεό σου. Ξέρετε από πού ξεκινάει αυτό? Από τα χρόνια του Μεγάλου Αντωνίου. Όταν έλεγε ο Άγιος Αντώνιος, εκ του πλησίον εστί η ζωή και ο θάνατος. Από τον διπλανό σου εξαρτάται η ζωή σου και ο θάνατός σου. Εάν κερδίσεις τον αδελφό σου, τον Χριστόν εκέρδισες. Εάν αμαρτήσεις στον αδελφό σου, εις Χριστόν αμάρτησες. Μην κοιτάμε στον ουρανό να δούμε τον Χριστό. Ούτε στο τέμπλο της Εκκλησίας. Δίπλα μας θα κοιτάξουμε. Είναι ανάμεσά μας και έχει ακόμα τα σημάδια από τα καρφιά. Όλοι έχουν τα καρφιά τους και ο καθένας κουβαλάει το σταυρό του. Θέλουμε να αγγίξουμε τον Χριστό, θα πλώσουμε το χέρι στο διπλανό μας. Γι' αυτό, λέει ο Απόστολος Παύλος, και αν έχω πάσαν την πίστη, ώστε όρη μεθυστάνει, να έχω πίστη τέτοια που να μετακινεί όρη, να μετακινεί βουνά η πίστη μου. Η μεγάλη και η φλογερή και η δυνατή, να μετακινεί βουνά. Θα σωθώ? Όχι. Δεν θα σωθώ. Γιατί? Και αν έχω πάσαν την πίστη, ώστε όρη μεθυστάνει, αγάπη δε μη έχω ουδέν είναι. Πάει χαμένη η πίστη. Η πίστη για την οποία είμαστε έτοιμοι να πεθάνουμε. Είχα δει παλιά, πολύ παλιά, ένα έργο σε κινηματογράφο, όπου αναφέρεται σε ένα περιστατικό που συμβαίνει στις Βόρειες Ηνωμένες Πολιτείες. Κάνει τρομερό κρύο εκεί, πολλά χρόνια, πολλές φορές πολύ κάτω από το 0 το κρύο, κατάψυξη και βαθιά κατάψυξη. Και όταν πλησιάζει ο χειμώνας στο τέλος, μια συγκεκριμένη μέρα, Μάρτιος αν θυμάμαι καλά, κάνουν μια εκδήλωση
οι επίσημοι, φορώντας ρούχα ρεντικότα, ημίψιλο, ανεβαίνουν σε μια εξέδρα και κρατάνε ένα σκιουράκι. Και το ρωτάνε πότε έρχεται η Άνοιξη. Το έχουν μάθει από τη μετεωρολογική υπηρεσία, απαντάει κάποιος. Το λένε Groundhog αυτό το σκιουράκι και το έργο λέγεται Groundhog's Day. Στα ελληνικά έχει μεταφραστεί σαν η ημέρα της Μαρμότας. Είναι το όνομα αυτού του σκιούρου. Ρωτάνε το σκιουράκι πότε έρχεται η Άνοιξη και απαντάει ένας, ξέροντας από την μετεωρολογική υπηρεσία, και αρχίζουν τα γλέντια, οι χοροί, οι διασκεδάσεις, μια ευκαιρία να ξεσκάσουν οι άνθρωποι. Ένα κανάλι στέλνει έναν τηλεπαρουσιαστή βεντέτα να καλύψει το γεγονός. Φτάνει το μικρό γκρουπ από το κανάλι στο χωριουδάκι. Ο τηλεπαρουσιαστής έχει άλλους 3 μαζί του, μεταξύ των οποίων έχει και μια κοπέλα όμορφη, την οποία όλο προσπαθεί να την καταφέρει, αλλά όλο τρώει χιλοπίτες. Παίρνουν τα δωμάτια τους, κοιμώνται, την άλλη μέρα θα καλύψουν το περιστατικό. Την άλλη μέρα χτυπάει το ξυπνητήρι. Το έχει συνδέσει με το ραδιόφωνο. Με το που χτυπάει το ξυπνητήρι, αρχίζει το ραδιόφωνο. Και όπως είπαμε, μην ξεχνάτε, σήμερα είναι, ας πούμε, η 28η Μαρτίου, η ημέρα της Μαρμότας. Θα γίνουν οι τάδε και τάδε εκδηλώσεις, οι τάδε χωρί, να μην χάσει κανείς να παρασύρει και έλεγε. Οπότε απλώνει ο τηλεπαρουσιαστής μισοκοιμισμένος στο χέρι του και το κλείνει. Σηκώνεται, πλένεται, δίνεται, βγαίνει έξω βιαστικά, τρακέρνει σε έναν χοντρούλι που πέρναγε στο διάδρομο, συγγνώμη, κατεβαίνει κάτω. Η ξενοδόχα να ρωτάει με το δίσκο, θα πάρετε καφέ, τσάι, τι θέλετε να πείτε, προχωράει, αυτός δεν της δίνει σημασία. Στη γωνία ένας ζητιάνος με το χέρι απλωμένο, τον προσπερνάει, πηγαίνει να καλύψει το περιστατικό. Παντού χιόνια και κρύο. Ακούει μια φωνή. Τι κάνεις? Γυρνάει, βλέπει κάποιον με ένα βαλιτσάκι, ο οποίος τον πλησιάζει τρέχοντας. Δεν με θυμάσαι, ήμασταν μαζί στο κολέγιο, είμαι ο τάδε. Ο τηλεπαρουσιαστής συνεχίζει να προχωράει διαφορώντας. Τώρα κάνω ασφάλειες ζωής και ατυχημάτων. Να κάνεις και εσύ μια ασφάλεια. Καταλαβαίνεις ότι πρόκειται για κάποιο φουκαρά που προσπαθεί να βρει πελάτη. Να κάνεις και εσύ μια ασφάλεια. Σε όλους κάτι μπορεί να μας συμβεί. Εκείνη την ώρα ο τηλεπαρουσιαστής κατεβαίνει από το πεζοδρόμιο στην άσφαλτο, πατάει στο νερό που γυάλιζε, που να φανταστεί ότι από κάτω ήταν μια λακκούβα και βρέθη μέχρι τη μέση του ποδιού μέσα στη λακκούβα. Την τραβάει, βγάζει το πόδι του βρίζοντας και λέει ο παλιός του συμφοιτητής, να βλέπεις, σε όλους κάτι μπορεί να συμβεί. Μόνο που δεν τον έβρισε. Συνεχίζει, πάει στο χώρο που θα γινόταν εκδήλωση και του λέει η κοπέλα, έλα, άργησες, κοντεύονται να αρχίσουνε, έχουμε καθυστερήσει, γιατί άργησες τόσο? Καλύπτουν την εκδήλωση. Και μετά, γλέντια, στο εστιατόριο τρώνε, εκείνος όλο προσπαθεί να την καταφέρει. Όλο το ένα, όλο το άλλο, όλο το άλλο. Δεν την καταφέρνει. Επιμένει. Δεν την καταφέρνει. Νυχτώνει. Κοιμώνται. Την άλλη μέρα είναι να φύγουν. Χτυπάει το ξυπνητήρι. Το έχει συνδέσει με το ραδιόφωνο. Και όπως είπαμε, μην ξεχνάτε, σήμερα είναι 28η Μαρτίου, η ημέρα της Μαρμότας. Θα γίνουν οι τάδε και οι τάδε εκδηλώσεις. Μην ξεχάσετε να παρασύρετε. Το κοιτάζει με το ένα μάτι ανοιχτό, λέει ξεχάσανε να αλλάξουν την κασέτα. Απλώνει το χέρι και το κλείνει. Σηκώνεται, πλένεται, δίνεται, βγαίνει έξω, τρακέρνει στον ίδιο χοντρούλι, το χθεσινό. Συγγνώμη, κατεβαίνει κάτω, πάλι ξενοδόχος στο ίδιο σημείο, θα πάρετε καφέ, τσάι, τι θέλετε να πάρετε. Αυτός αστισμένος βγαίνει έξω, πάλι ο ίδιος ζητιάνος με το χέρι απλωμένο στη γωνία, το προσπερνάει σαν υπνοτισμένος και έχοντας τα χαμένα και πηγαίνει ασυναίσθητα εκεί που είχαν καλύψει η χθεσινή εκδήλωση. Καθώς πηγαίνει, ακούει μια φωνή. Τι γίνεσαι, τι κάνεις? Γυρνάει, βλέπει έναν με ένα βαλιτσάκι, το χθεσινό. Δεν με θυμάσαι, ήμασταν μαζί στο κολέγιο. Είμαι ο τάδε. Τώρα κάνω ασφάλειες ζωής και ατυχημάτων. Την ώρα που άπλωνε το πόδι του να κατέβει από το πεζοδρόμιο. Και να κάνεις και εσύ μια ασφάλεια. Σε όλους κάτι μπορεί να μας συμβεί. Απλώνει το πόδι λίγο παραπάνω, προσπερνάει το νερό που γυάλιζε και πατάει στην άσφαλτο. Και γυρνάει και λέει όλο θυμό.
στον παλιό του συμφοιτητή. Όπως βλέπεις, δεν μας συμβαίνει τίποτα. Και πηγαίνει στην εκδήλωση. Του λέει η κοπέλα, πού είσαι, άργησες. Κοντεύουνε να αρχίσουνε. Γιατί άργησες τόσο? Ακριβώς τα ίδια τα χθεσινά. Ξανακαλύπτουν την εκδήλωση, αυτός αστισμένος. Μετά πάλι προσπαθεί να καταφέρει την κοπέλα. Θυμήθηκε ότι η χαζομάρα είχε πει χθες, δεν την είπε σήμερα. Την πλησίασε περισσότερο, αλλά πάλι δεν την κατάφερε. Να μην σας τα πολυλογώ, την άλλη μέρα πάλι τα ίδια. Την επόμενη πάλι τα ίδια. Και εκείνος, ξέροντας και από τις προηγούμενες μέρες τι θα συμβεί, επωφελεί το για να την καταφέρει να κάνει αυτά που ήθελε. Για παράδειγμα, την πάει σε ένα πάρκο, κάθονται στο παγκάκι, λέει μια σαχλαμάρα εκεί που προσπαθούσε να την καταφέρει, το αστράφει μια σφαλιάρα αυτή. Την επόμενη μέρα βρίσκονται πάλι στο ίδιο παγκάκι και θυμάται ότι χθες λέγοντας αυτό έφαγε χαστούκι, δεν το είπε τώρα. Είπε κάτι άλλο για να την καταφέρει και πάλι δεν την καταφέρνει. Και το έργο που ξεκινάει σαν κομμωδία σιγά σιγά εξελίσσεται σε τραγωδία. Δεν μπορεί να ξεκολλήσει από την ίδια μέρα. Πού κολλήσαμε, πού έχουμε κολλήσει, τι φταίει και η σημερινή μας μέρα είναι σαν τη χθεσινή, τι φταίει και η αυριανή μας ημέρα θα είναι σαν τη σημερινή, τι φταίει και ζούμε τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια και η ζωή μας δεν καλυτερεύει και δεν αλλάζει σε τίποτα. Πού κολλήσαμε, πού κάναμε λάθος? Γιατί ζούμε σαν να μην υπάρχουν οι άλλοι για μας. Είμαστε έτοιμοι να κάνουμε θυσίες, μόνο και μόνο επειδή θα κολακέψουν τον εγωισμό μας και την υπερηφάνειά μας. Αλλά λέει ένας Γάλλος λογοτέχνης, ο Κλοντέλ, είμαστε έτοιμοι να πεθάνουμε για τους άλλους, αλλά όχι και να ζήσουμε μαζί τους. Ναι, γιατί το να πεθάνουμε μας κολακεύει. Το να ζήσουμε μαζί τους σημαίνει ότι πρέπει να θυσιάσουμε από τον εαυτό μας πολλά. Και όμως αυτή η συμβίωση με τους άλλους, όλα τα καλά που έχουμε, αλλά και όλα τα στραβά, τα λάθη και τα πάθη που έχουμε. Γι' αυτό και η Εκκλησία δεν ευλογεί τη συμβίωση έξω από το γάμο. Γιατί όταν ζούμε μακριά και βλεπόμαστε για λίγο, όλα είναι μια χαρά. Το θέμα είναι πόσο ευτυχισμένοι και πόσο θα συνεννοούνται οι άνθρωποι όταν ζουν μαζί, όταν συμβιώνουν, όταν έχεις τον άλλον δίπλα σου, όταν ο άλλος είναι ο πλησίον σου, όχι ο μακράν. Τους μακράν όλοι τους αγαπάμε. Τζάμπη, δεν μας στοιχίζει τίποτα. Αγαπάς τον διπλανό σου που ζεις μαζί του. Αυτή η συμβίωση που θα φέρει στην επιφάνεια τα ελαττώματα του άλλου, τις αδυναμίες του άλλου, θα κρατήσει την αγάπη σου. Εκεί θα φανεί αν η αγάπη είναι αληθινή. Θέλεις εσύ να συγχωρεί ο άλλος τα δικά σου τα χάλια που θα έρθουν από την καθημερινή προστριβή? Έτσι θα συγχωρείς και θα αγκαλιάζεις και εσύ τον άλλον. Όταν τον δεις στην πτώση του, στην αδυναμία του και στη στεναχώρια του. Εκεί θα φανεί η αγάπη. Γι' αυτό και ο καλός Θεός μας έκανε ανώμοιους. Να μην μοιάζουμε ο ένας με τον άλλον, για να έχει ανάγκη ο ένας τον άλλον. Τον ένα τον έκανε ράφτη, τον άλλον τον έκανε υδραυλικό, τον άλλον τον έκανε ψυχικό, τον άλλον τον έκανε οτιδήποτε, για να έχουμε ο ένας ανάγκη τον άλλον και να ζούμε μαζί. Ανάγκη έχουμε ένας τον άλλον και δεν εννοούμε να ταπεινωθούμε. Για φανταστείτε να ήμασταν και αυθάρκες, να μην είχαμε ανάγκη κανέναν. Θα είχαμε πετάξει κέρατα από την υπερηφάνεια. Ανάγκη έχουμε ένας τον άλλον και δεν λέμε να πάμε να ζητήσουμε τη βοήθειά του. Μας στοιχίζει. Φανταστείτε να μην τον είχαμε και ανάγκη. Δεν μένω σε μοναστήρι, μένω σε κελί. Σε σπίτι. Ήρθε μια μέρα ένας δόκιμος
νεαρός, καλό παιδί, συμπαθέστατος, πολύ νέος και μου ζητάει να μείνει να δοκιμάσει. Να δει αν μπορεί για μοναχός. Κάτσε, του λέω. Το μαθαίνει ένας από μια γειτονική σκήτη ηλικιωμένος. Και αντί να μου εκδηλώσει τη χαρά του που ήρθε καινούριος, δόκιμος και νεαρός, με ρωτάει, συνεργάζεται? Λέω, τι ερώτηση ήταν αυτή? Όχι αν είναι καλό παιδί, αν συνεργάζεται. Όχι αν τέλειωσε καμιά εκκλησιαστική σχολή και μια θεολογία, αν συνεργάζεται. Όχι αν είναι έξυπνος, όχι αν ξέρει να κάνει δουλειές, αν συνεργάζεται. Και έπρεπε να περάσουν αρκετά χρόνια για να συνειδητοποιήσω ότι οι πατέρες που δεν συνεργάζονται έχουν την μικρότερη πνευματική πρόοδο. Όσα χαρίσματα και να έχουν, κάνουν την μικρότερη πνευματική προκοπή. Πιστεύουμε στον Χριστό. Θέλουμε να είμαστε καλοί χριστιανοί. Θα το δείξουμε στην πράξη. Θα απλώσουμε ο ένας το χέρι στον άλλον. Θα αγκαλιάσουμε ένας τον άλλον. Θα στηρίξουμε ο ένας τον άλλον. Θα πούμε τον καλό λόγο. Θα χαμογελάσουμε. Γι' αυτό λέει ο Απόστολος Παύλος, τις ασθενεί και ούχ ασθενώ. Ποιος αρρωσταίνει και δεν αρρωσταίνω κι εγώ. Είμαστε κομμάτια, είμαστε μέλη, όχι κομμάτια, είμαστε μέλη από το ίδιο σώμα, το σώμα του Χριστού. Εάν χτυπήσει το μικρό δάχτυλο με ένα σφυρί, όλο το σώμα υποφέρει. Είμαστε μέλη του ιδίου σώματος. Όταν λοιπόν υποφέρει ο άλλος και εγώ όχι αδιαφορώ, τότε ανήκω στο σώμα κάποιου άλλου και όχι στο σώμα του Χριστού. Τι ασθενεί και όχι ασθενώ. Πώς δείχνουμε την αγάπη μας στους άλλους? Και με τα λόγια. Αλλά μόνο με τα λόγια? Τα λόγια είναι αέρος και πανιστός. Στην πράξη τι δείχνουμε? Η συμπεριφορά μας τι δείχνει? Και για τους κοντινούς και για εκείνους που είναι μακριά. Μου στείλανε ένα email με 3 βιντεάκια. Στη Γερμανία ήταν τραβηγμένα και τα 3. Το ένα στην Φραγκφούρτη, το άλλο στην Νιουρεμβέργη, το τρίτο δεν θυμάμαι σε ποια πόλη. Το έχω απομονώσει, τα έχω αποθηκεύσει. Όταν βλέπετε κάτι ωραίο στο ίντερνετ, θα έχετε ένα φακελάκι, θα το αποσπάτε και θα το αποθηκεύετε, γιατί μετά τα αποσύρουν και δεν μπορείτε να τα ξαναβρείτε. Ό,τι ενδιαφέρον βρίσκεται. Να κάνετε ένα αρχείο και να τα φυλάτε. Βλέπουμε ομάδες ανθρώπων που βγαίνανε σε μέρη πολύ σύγχνεστα. Μια ομάδα βγαίνει σε μια πλατεία. Είχε βρέξει, ήταν απογευματάκι, βράδιασε, είχε αρχίσει και μισοσκοτίνιασε. Η πλατεία ήταν ηλιθόστρωτη, γυάλιζαν οι πέτρες, κάνουν ένα μεγάλο κύκλο οι άνθρωποι και γονατίζουν πάνω στις πέτρες. Ήταν και μια μάνα με ένα μικρό. Βάζει και το παιδάκι και γονατίζει και αυτό και όλοι μπροστά τους βάζουν ένα κεράκι ρεσό, αυτά σε τενεκάκι, σε αλουμινάκια που είναι, και το ανάψανε. Βλέπει ο κόσμος αυτόν τον μεγάλο κύκλο, τα κεράκια μπροστά, τους γονατισμένους και άρχισαν να μαζεύονται. Σιγά σιγά μαζεύτηκαν πολλοί. Μερικοί σήκωσαν και τα κινητά τους και άρχισαν να βιντεοσκοπούνε, να τραβάνε βιντεάκι. Ένα από αυτά είναι και αυτό που μου στείλανε. Σου λέει κάτι θα γίνει εδώ. Στους γονατισμένους κάποιοι είχαν δέσει τα χέρια πίσω τους και τα είχαν σηκώσει πολύ ψηλά. Με αποτέλεσμα να έχουν σκύψει αφύσικα μπροστά με το κεφάλι τεντωμένο. Και λες, τι κάνουν αυτοί? Ένας με ένα μεγάφωνο του χεριού κάτι έλεγε. Δεν καταλαβαίνω γερμανικά, ούτε καταλάβαινα τι έλεγε. Μετά κατάλαβα ότι έλεγε κάποια προσευχή. Και μετά άρχισαν όλοι μαζί να λένε το Πάτερ ημών εν της ουρανής. Όταν τελειώνει, αρχίσανε να ψέλνουν. Ήταν μια προτεστάντικη ομάδα χριστιανών προτεσταντών. Εν τω μεταξύ ο κόσμος είχε μαζευτεί και είχε γεμίσει όλη η πλατεία. Και τραβάγανε. Happening. Κάτι θα γίνει. Και αυτός με το μεγάφωνο τους παροτρύνει όλους να προσευχηθούμε αυτή τη στιγμή για τα αδέρφια μας τους χριστιανούς που τους φάσουν στη Συρία.
Και αυτοί που είχαν τα χέρια δεμένα πίσω και τα είχαν σηκώσει ψηλά και είχαν τεντώσει το κεφάλι, είχαν πάρει τη θέση του αποκεφαλισμού. Χωρίς να φοβόνται μουσουλμάνους που μπορεί να τους χτύπαγαν εκείνη τη στιγμή. Χωρίς να λογαριάζουν αν θα τους κοροϊδέψει ο άλλος ή όχι. Και αναρωτιέμαι, εμείς τι κάνουμε? Θέλουμε κι εμείς να συμπονούμε και να συμμετάσχουμε στον πόνο τους. Και πώς το δείχνουμε? Δεν λέω να βγούμε έξω στους δρόμους. Το βράδυ, πριν κοιμηθούμε, κάνουμε ένα κομποσκινάκι για αυτούς τους ανθρώπους. Κύριε Σου Χριστέ, λέησε τους δούλους Σου. Κύριε Σου Χριστέ, λέησε τους. Κύριε Σου Χριστέ, λέησε τους. Κύριε Σου Χριστέ, λέησε τους. Ή το βλέπουμε στις ειδήσεις, ανατριχιάζουμε, τι γίνεται. Και μετά από λίγα λεπτά νευριάζουμε γιατί ο καφές δεν ήρθε ακόμα. Και μέχρι εκεί ήταν η συμπόνια μας. Όχι να βγούμε στον δρόμο, το βράδυ πριν κοιμηθούμε. Για να αναρωτηθούμε πόσες φορές προσευχηθήκαμε για αυτούς τους ανθρώπους. Θέλουμε, γιατί δεν τα καταφέρνουμε. Έχουμε αποτύχει στο προσωπικό μας αγώνα. Γι' αυτό δεν μπορούμε να συμπονέσουμε και να συγχαρούμε με τους άλλους, όπως τα κάνουμε. Σκεφτόμαστε λάθος, πράττουμε λάθος. Για να είναι σωστή η πίστη μας στην πράξη, εξωτερικά, πρέπει να είναι σωστή και να αλλάξουμε εσωτερικά. Αν θέλουμε να αλλάξουμε τα πράγματα γύρω μας, θα αλλάξουμε τα πράγματα μέσα μας. Θα αλλάξουμε εμείς αυτά που μπορούμε και θα αλλάξει μετά ο Θεός αυτά που δεν μπορούμε. Δεν μπαίνει ο Θεός στη ζωή μας. Δεν επεμβαίνει ο Θεός στη ζωή μας, γιατί μπορούμε να κάνουμε πράγματα και δεν τα κάνουμε. Και ο Θεός δεν είναι το υπηρετικό μας προσωπικό. Να κάνει για μας αυτά που μπορούμε να κάνουμε εμείς και δεν τα κάνουμε. Ο Θεός θα επέμβει όταν πάρουμε ένα τηλέφωνο το πνευματικό και πούμε «Παπά, πότε ευκαιρείς να φορέσεις το πετραχύλι, να έρθω να το ακούσεις». Θα αρχίσουμε από την εξομολόγηση. Θα αρχίσουμε να καθαρίζουμε το μυαλό από τη σαγούρα που έχει μαζέψει. Μετά θα καθαριστεί η καρδιά από τα πάθη που έχουν εφολιάσει. Εάν δεν ξεκινήσουμε από το πετραχύλι του παπά, είμαστε υπνοβάτες. Είμαστε σαν τα ζόμπι. Το σώμα κινείται, η ψυχή νεκρή. Το σώμα αλλού, το μυαλό αλλού. Θέλουμε να αλλάξουμε τα πράγματα γύρω. Θα αλλάξουμε τα πράγματα μέσα μας. Μετάνοια. Μετά νοώ. Πώς λέμε μετάβολη, αλλάζουμε το νου εντελώς. Αλλάζει ο νους. Και παίρνουμε απόφαση να μην ζήσουμε όπως ζούσαμε μέχρι τώρα. Και ξεκινάμε από την εξομολόγηση. Προσέξτε, είπε ο Χριστός, ο τρώγων μου τη σάρκα και πίνων μου το αίμα έχει ζωή αιώνια. Τόσο σημαντική είναι η Θεία Κοινωνία. Και όμως ο διάολος σε στέλνει να κοινωνήσεις, αλλά όχι να εξομολογηθείς. Γιατί ξέρει ότι αν με τη ζωή σου έχεις τον διάβολο στην καρδιά, δεν θα σε σώσει ο Χριστός που έχει στα χείλη. Θα ξεκινήσουμε από την μετάνοια. Έτσι ξεκινάει όλη η ιστορία. Μετανοείτε. Ήγη και γάρη βασιλεία των ουρανών. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο γιατί δεν μπορούμε να αλλάξουμε τον εαυτό μας. Ένας που θα αλλάξει τον εαυτό του, άθελά του, θα αλλάξει και άλλους γύρω του. Δεν υπάρχει ατομική σωτηρία στο χριστιανισμό. Λέει ο Άγιος Σεραφείμ του Σάρωφα, αν σωθείς εσύ, χιλιάδες θα σωθούν γύρω σου. Εάν εσύ είσαι αποτυχημένος, όπου και να πας, θα μεταφέρεις την αποτυχία σου. Μην νομίζουμε ότι αν πάμε κάπου αλλού, αν αγωνιστούμε κάπου αλλού και όχι εδώ που είμαστε, γιατί εδώ δικούμαστε, γιατί εδώ δεν μας καταλαβαίνουν, θα κάνουμε σπουδαία πράγματα. Τίποτα δεν θα κάνουμε. Είναι ένας μεγάλος Έλληνας ποιητής, διάσημος σε όλο τον κόσμο και έχει γράψει ένα συγκλονιστικό ποίημα. Λέει, είπες, θα πάγω σε άλλη γη, θα πάγω σε άλλες θάλασσες. Μια πόλης άλλη θα βρεθεί. Και λέει διάφορα. Και απαντάει ο ποιητής. Δεν έχει πλοίο για σε. Δεν έχει οδό. Δεν έχει άλλες θάλασσες. Έτσι που τη ζωή σου ρήμαξες εδώ, στην κόχε τούτη τη μικρή, σ' όλη τη γη τη χάλασες.
λέει ένας Γάλλος πάλι, λογοτέχνης και πολιτικός, είχε γίνει και υπουργός και ακαδημαϊκός ο Αντρέ Μαλρό. Τι να το κάνω να πάω στο φεγγάρι, αν είναι να αυτοκτονήσω εκεί. Εδώ θα πετύχουμε. Εδώ που μας τοποθέτησε η αγάπη του Θεού. Εδώ που μας τοποθέτησε η πρόνοια του Θεού. Αν μας ήθελε για αλλού, θα μας είχε στείλει αλλού. Θέλουμε να δείξουμε στην πράξη την πίστη μας. Ένα τηλέφωνο στον παπά. Δεν σωζόμαστε διαφορετικά και δεν σώζουμε και τους άλλους με άλλο τρόπο. Επειδή είμαστε πρόβλημα εμείς, γινόμαστε πρόβλημα και για τους άλλους. Θα πάμε και θα εξομολογηθούμε. Και πάλι, και πάλι, και πάλι, και πάλι. Και θα συμβεί αυτό που λέει ο Λόγος του Θεού. Ο Θεός υπερηφάνησε ότι τάσεται. Ταπεινής δίδωση χάρη. Στους ταπεινούς στέλνει τη χάρη του. Στους υπερήφανους είναι αντίπαλος ο Θεός. Μα αν έχεις αντίπαλο το Θεό, ποιος θα σε σώσει. Στους ταπεινούς στέλνει τη χάρη του. Και πότε ταπεινωνόμαστε? Όταν λέμε, να ξέρεις τι είμαι εγώ, δεν θα μου έλεγες ούτε καλημέρα, δεν θα γύρναγες ούτε να με φτύσεις και κάτι τέτοια σάπια. Δεν κοροϊδεύουμε κανέναν. Ταπεινωνόμαστε στο πετραχύλι του παπά. Δεν είναι η αλφαβήτα, η εξομολόγηση, είναι το α της αλφαβήτας. Θα εξομολογούμαστε συνέχεια, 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 συνέχεια. Και κάποια στιγμή θα πούμε, τώρα πώς το κατάφερα αυτό. Απλούστατα. Ήρθε η χάρη του Θεού. Και γίνεται αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος. Πάντα ισχύω εν το ενδυναμούτι με Χριστό. Αυτό που λέει ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης. Όταν πολεμάω ένα πάθος, το πολεμάω εγώ. Όταν μου επιτρέψει ο Πανεφατικός και κοινωνήσω και γίνω σώμα Χριστού, το πολεμάει ο Χριστός το πάθος μέσα από μένα και τον νικάω. Και όταν έρθουμε εμείς στα σιγκαλά μας και όταν γίνουμε εμείς όπως μας θέλει ο Χριστός, τότε και η γυναίκα μας θα έχει έναν άντρα που δεν είναι νευρόσπαστο και τα παιδιά θα έχουν έναν πατέρα που δεν βάζει τις φωνές να ακούγεται στη γειτονιά και οι φίλοι θα έχουν ένα φίλο που δεν έχει σαλτάρι. Τότε θα αλλάξουν όλα γύρω μας. Επειδή θα αλλάξουμε εμείς. Μόνο τότε. Μας κοροϊδεύει ο διάολος μεταμφιεζόμενος σε αγάπη. Μα δεν έχεις αγάπη, τρέξε να βοηθήσεις. Μα δεν έχεις αγάπη, πήγαινε σώσε. Τι να σώσεις? Δεν μπορείς να σώσεις τον πιο κοντινό σου, τον εαυτό σου. Αυτούς που είναι μακριά θα σώσεις. Μας κάνει ο διάβολος και αναρωτιόμαστε τι θα γίνει στο Πακιστάν, τι θα γίνει στο Αφγανιστάν. Σαν κάτι αριστερού στη δεκαετία του 60 ήμουν σε μια διαδήλωση και γιατί φωνάζανε για την καταπίεση των δικαιωμάτων των εργαζομένων της Βενεζουέλας. Είχε λύσει η Ελλάδα τα προβλήματά της στη δεκαετία του 60 και στεναχωριόταν για τη Βενεζουέλα. Έτσι μας κοροϊδεύει ο διάολος. Έχουμε αγάπη για τη Βενεζουέλα και χάνουμε τη γυναίκα μας και τα παιδιά μας. Ήμουνα στη Θεσσαλονίκη, χάζευα στην τηλεόραση. Ήταν μια συζήτηση και κάποιος ορίετο φώνασε. Γιατί δεν τον είχαν ξαναψηφίσει. Λέω, τι είναι αυτός που φωνάζει, ήταν υπουργός. Δεν ξέρω ποια κυβέρνηση ήταν, ούτε τι υπουργός είναι αυτός, δεν ασχολούμαστε με την πολιτική. Αλλά ο άνθρωπος ήθελε να σώσει την Ελλάδα. Και τώρα δεν τον είχαν ξαναψηφίσει. Γιατί να μην τον ψηφίσουν? Είχε τόση αγάπη μέσα του για την πατρίδα. Είχε σχέδια για τους Έλληνες. Είχε προγράμματα για την χώρα του, για την πατρίδα του. Ήθελε να βοηθήσει, ήθελε να σώσει. Ανάμεσα στους άλλους που καθόντουσαν ήταν και μια, η οποία είναι πολύ έξυπνη γυναίκα, τρομερά έξυπνη, πολύ πιστή χριστιανή, μαχητική χριστιανή, έχει και ένα πάθος, το κάπνισμα. Πολύ δραστήρια γυναίκα. Και από τον τρόπο που κάπνισε, κατάλαβα ότι είχε αρχίσει και έπαιρνε ανάποδες στροφές. Λέω, κάτσε τώρα, θα κάνει μπάμπα και θα γελάσουμε. Και εκεί που φώναζε εκείνος, γιατί δεν τον ξαναψηφίσανε, για αφού είχε το τάδε πρόγραμμα για την Ελλάδα, αφού ήθελε να βοηθήσει τους Έλληνες, γυρνάει αυτή σε μια στιγμή και του κάνει «Ρε, άι παράτα μας», κόκαλο εκείνος. 4 φορές ρε παντρεύτηκες και χώρισες, κόκαλο αυτός. 200 τετραγωνικά δεν μπόρεσες να κυβερνήσεις, μια χώρα θα κυβερνήσεις. Τη γυναίκα σου και 3 παιδιά δεν μπόρεσες να σώσεις, 10 εκατομμύρια Έλληνες θα σώσεις. Άι παράτα μας, κόκαλο.
ώσπου να τελειώσει η συζήτηση, κύχ δεν έκανε. Έτσι έμεινε. Στείλε άλατος. Δεν μπόρεσες να κυβερνήσεις ένα διαμέρισμα στο οποίο έμενες. Θα κυβερνήσεις μια χώρα. 4 φορές διέλυσες στο σπίτι σου τη γυναίκα σου και τα παιδιά σου. Θα βοηθήσεις 10 εκατομμύρια. Έτσι μας κοροϊδεύει ο διάβολος. Να κοιτάμε τα μακρινά και να χάνουμε το έδαφος κάτω από τα πόδια μας. Τι λέει η τάδε προφητεία. Θα γίνει το τέλος του κόσμου. Θα κάνουν οι εισβολοί Τούρκοι. Καταρρίψανε το αεροπλάνο. Σφάζουν στην Βραζιλία, στο Πακιστάν και στο Αφγανιστάν. Και χάνεις το παιδί σου μπροστά στα μάτια σου. Και δεν έρχεσαι σε συνεννόηση με τη γυναίκα σου. Εσύ που ενδιαφέρεσαι για το Πακιστάν. Έτσι μας κοροϊδεύει ο διάβολος. Μεταμφιέζεται σε αγάπη. Η αγάπη είναι το αγαπημένο ρούχο του διαβόλου. Ο διάβολος όταν θέλει να σε κερδίσει, για αγάπη θα σου μιλήσει. Δεν έρχεται με κέρατα και ουρά να τον εγνωρίσουμε. Γι' αυτό δεν μπορούμε να σωθούμε αν δεν καθαρίσει το μυαλό μας από τη σαβούρα που έχουμε μαζέψει. Και όταν γίνουμε όπως θέλει ο Θεός και στραφούμε στο διπλανό μας και το πιάσουμε από το χέρι, τότε θα αλλάξουμε όλα. Και μια μέρα η Βεντέτα, ο τηλεπαρουσιαστής του έργου, κατάλαβε το λάθος του. Και πηγαίνοντας για πολλωστή φορά να καλύψει την εκδήλωση, δίνει για πρώτη φορά η λιμοσύνη στο χέρι του ζητιάνου που ήταν απλωμένο στη γωνία και τον προσπερνούσε τόσες φορές. Πηγαίνοντας, ακούει τη φωνή. Δεν με θυμάσαι, ήμασταν μαζί στο κολέγιο, και χαμογελάει. Και όσο να τελειώσει εκείνος, να κάνω μια ασφάλεια. Και κάνει μια ασφάλεια και ο φουκαράς φεύγει ο άλλος όλο χαρά. Πηγαίνει, καλύπτουν την εκδήλωση, πηγαίνουν πάλι στο κέντρο, στο εστιατόριο να φάνε. Αυτή τη φορά φερόταν σαν κύριος. Η κοπέλα είχε παραξενευτεί. Πώς το έπαθε και σταμάτησε να της κάνει καμάκι και έγινε ξαφνικά gentleman. Εκείνος να της σερβίρει το ποτό, να της δίνει την πετσέτα, εκείνη τα είχε χαμένα. Και ξαφνικά πετάγεται όρθιος και αρχίζει να τρέχει από το διάδρομο. Ερχόταν ένας σερβιτόρος κρατώντας στο χέρι του τον δίσκο με τα πιάτα και τα ποτήρια. Τρέχει αστραπία ο τηλεπαρουσιαστής και την ώρα που φτάνει μπροστά στον σερβιτόρο και απλώνει τα δυο του χέρια, ο σερβιτόρος γλιστράει και πέφτει και ο τηλεπαρουσιαστής πιάνει το δίσκο στον αέρα. Ο σερβιτόρος ο καημένος ροντάει κάτω και πετάγεται τρομαγμένος. Πάει, θα χάσω τη δουλειά μου, θα χάσω το μισθό μου, θα με απολύσουν, τα άσπασα όλα. Σηκώνεται απάνω και βλέπει τον τηλεπαρουσιαστή να του δίνει χαμογελώντας το δίσκο. Παίρνει σασισμένο στο δίσκο, χαμογελάει, τον ευχαριστεί, ο τηλεπαρουσιαστής επιστρέφει στην κοπέλα. Πώς το ήξερες, του λέει εκείνη, ότι θα γλιστρήσει και έτρεξες. Πού να κάτσει να της εξηγήσει. Άρχισε να προσέχει τους άλλους. Όχι πια να χρησιμοποιεί τους άλλους. Και άλλαξε η μέρα και η ζωή του ξανάρχισε. Όσο κοιτιόμαστε στο καθρέφτη, δεν πρόκειται να καταφέρουμε τίποτα. Όσο καθρεφτιζόμαστε στα μάτια του αδερφού μας, θα ζούμε. Η ζωή μας είναι η άλλη. Βλέπετε, λέει ο Απόστολος, πώς περιπατείτε. Μη ως άσοφοι, σαν άμυαλοι, αλλά ως σοφοί. Εξαγοραζόμενοι τον καιρό. Εποφελείστε από το χρόνο που σας παραχωρεί ο Θεός. Δεν θα μας δίνει πάντα ο Θεός χρόνο. Ο Θεός κάνει υπομονή. Σε ευχαριστούμε, Θεέ μου, που βράδιασε η σημερινή μέρα. Για άλλους δεν βράδιασε. Σε ευχαριστούμε, Θεέ μου, το πρωί που ξημέρωσε η νύχτα. Ακόμα με περιμένεις, δεν απελπίστηκες ακόμα. Για άλλους δεν ξημέρωσε αυτή η νύχτα. Εξαγορεζόμενοι τον καιρό. Μη ως άσοφοι, αλλώς σοφοί. Ότι η ημέρα πονηρέ είσαι. Γιατί οι ημέρες είναι πονηρές. Κάνε ο Θεός υπομονή, κάνε ο Θεός υπομονή, αλλά λέει κάπου αλλού ο ίδιος ο Απόστολος, μη της
υπομονής αυτού, της μακροθυμίας αυτού που καταφρονείται. Μην κοροϊδεύετε με την υπομονή που κάνει ο Θεός. Μην εμπέσετε την μακροθυμία του Θεού. Για να μην γέννηστε καθώς και οι πατέρες ημών. Για να μην γίνουν τα πράγματα χειρότερα από ό,τι ήταν παλιότερα. Και έτσι λοιπόν, ζώντας, πράττοντας, ενεργώντας, όχι με την πίστη στη φαντασία, θα έρθει η ώρα να φύγουμε. Και τα έργα αυτών, λέει αλλού, ακολουθούσε μετά αυτόν. Ό,τι έχουμε κάνει εδώ, θα μας ακολουθήσει εκεί. Είτε καλό, είτε κακό. Ένας συγγραφέας που έχει γράψει ένα κακό έργο και ζημιώνονται κάποιοι και να πεθάνει, όσα χρόνια και να περάσουν, οι ψυχές, το κακό που θα παθαίνουν διαβάζοντας τα έργα του, θα πηγαίνει και θα τον βρίσκει εκεί. Και εκπορεύσονται οι τα αγαθά ποιήσαντες. Όχι εκείνοι που μιλάνε για τον Χριστό, αλλά εκείνοι που ποιήσαν την εντολή του Χριστού. Και εκπορεύσονται οι τα αγαθά ποιήσαντες εις Ανάσταση ζωής. Οι δε τα φαύλα πράξαντες εις Ανάσταση κρίσεως. Και στην Αποκάλυψη, και εκρίθησαν οι νεκροί εκ των γεγραμμένων εν της βιβλίης, από αυτά που είχαν γραφτεί στα βιβλία. Κατά τα λόγια τους? Όχι. Κατά τα έργα αυτών. Εύχομαι λοιπόν και εγώ με σωστή πίστη, αλλά και αγαθά έργα, να σταθούμε ενώπιον του Κυρίου εν ημέρα κρίσεως. Η Παναγία να σας δίνει δύναμη, φώτιση, με το καλό να τελειώσει η νηστεία των Χριστουγέννων και να γιορτάσουμε για πολλωστή φορά τον ερχομό της αγάπης, που θα την δείξουμε στην πράξη αυτή την αγάπη. Και μόνοι μας δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Προσέξτε το αυτό. Άνευ εμού ουδήναστε πει ουδέν, λέει ο Χριστός. Και τον Χριστό τον βρίσκουμε μόνο μέσα στα μυστήρια της Εκκλησίας. Όχι διαβάζοντας βιβλία, όχι ακούγοντας, όχι βλέποντας, όχι μαθαίνοντας. Γνώσεις έχει και ο διάβολος. Δεν μας σώζουν οι γνώσεις. Μας σώζει η συμμετοχή στα μυστήρια της Εκκλησίας. Τον Χριστό τον κερδίζουν μέσα από τα μυστήρια της Εκκλησίας. Θα παντρευτούμε στην Εκκλησία, θα βαπτιστούμε στην Εκκλησία, θα εξομολογηθούμε στο κατρακύλι του Παπά. Μην απομακρύνεστε από την ενορία σας. Μην απομακρύνεστε από τους ιερείς σας. Ας μην καταλαβαίνετε το γιατί. Το ξέρουν εκείνοι που προσπαθούν να σας απομακρύνουν. Μην μας κοροϊδεύει ο διάβολος. Είναι κακός ο Παπάς, ανάποδος ο Δεσπότης. Μα εδώ άλλος είχε Παπά, ιερέα τον Χριστό και εξομολόγο τον Χριστό. Και δεν σώθηκε, πήγε και κρεμάστηκε. Δεν θα σε σώσει ο άνθρωπος. Το μυστήριο που τελεί αυτός ο άνθρωπος θα σε σώσει. Μπορεί ο Παπάς να είναι σαν τον γιατρό που καπνίζει και λέει μην καπνίζεις, είναι κακό το κάπνισμα. Είναι κακό. Άμα το κάνεις θα ωφεληθείς. Το τι κάνει εκείνος πρόβλημά του. Δεν σε σώζει η αγιότητα του Παπά. Να πεις άμα πάω κοντά στον Άγιο θα γιάσω κι εγώ. Δεν είναι πολιτική αγιότητα, είναι καθορθωτή. Θα αγωνιστείς για να γίνεις Άγιος. Και ο αγώνας για να γίνεις Άγιος είναι η εξομολόγηση στο πετραχύλι του Παπά. Είναι το μυστήριο της Εκκλησίας. Είναι τα μυστήρια της Εκκλησίας. Είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Δεν μπορούμε να το χωνέψουμε γιατί έχουμε κάνει το μυαλό μας κουβάρια. Έχουμε πάψει να είμαστε απλοί. Και επειδή έχουμε κάνει το μυαλό μας μαλλιά κουβάρια, κάνουμε και τη ζωή μας μαλλιά κουβάρια. Λέει ο Άγιος Νικόδημος Αγιορείτης, ένας άνθρωπος έχει 1.000.000 θελήματα. 1.000.000 άγγελοι έχουν ένα θέλημα. Πώς να αρέσουν στον Θεό. Λοιπόν, θα αποκτήσουμε αυτή την Αγία Απλότητα. Και επειδή μόνοι μας δεν μπορούμε, γιατί είπαμε ότι ο διάβολος μεταμφιέζεται στο πετραχύλι του Παπά. Ο κόσμος να χαλάσει, θα κρατάτε τον Παπά από το ράσο. Προσέξτε το αυτό. Είναι τρομερή η δύναμη της ιεροσύνης. Όχι τρομερή, είναι ο μόνος τρόπος να σωθούμε. Λέει ένας Θεσσαλονικός Άγιος Νικόλαος ο Καβάσιλας, οι πύλες των μυστηρίων είναι ανώτερες από τις πύλες του Παραδείσου. Που ονειρευόμαστε όλοι να περάσουμε. Γιατί? Γιατί για να περάσεις για να μπεις στις δεύτερες, πρέπει να περάσεις πρώτα από τις πρώτες. Να βαπτιστείς, να παντρευτείς, να εξομολογηθείς, να κοινωνήσεις. Και για έναν άλλο λόγο ακόμα.
Γιατί οι πύλες των μυστηρίων, όποιον δεχτούν, δεν τον βγάζουν ποτέ πια έξω. Ένας που βαφτίστηκε, δεν θα είναι ποτέ σαν να μην βαφτίστηκε. Δεν τον βγάζουν ποτέ έξω. Ενώ οι πύλες του Παραδείσου, λέει, κάποτε άνοιξαν και ξανά κλείσαν, αφήνοντας όμως αυτή τη φορά έξω τον διάβολο και τους αγγέλους του. Τόσα μας έχει δώσει ο Θεός για να σωθούμε. Έχουμε χάσει τις δικαιολογίες του πολλού. Θέλουμε να μαθαίνουμε, να μαθαίνουμε, να μαθαίνουμε και όσα ξέρω διάλογα θα τα μάθουμε ποτέ. Ποτέ. Γι' αυτό έχω κυριολεκτικά, όχι πάθει σοκ, και έχω εκνευριστεί και έχω μείνει κατάπληκτος από το ότι όλοι οι τελευταίοι Άγιοι της Εκκλησίας μας, όλοι, και οι ανακηρυγμένοι Άγιοι αναγνωρισμένοι και οι μη αναγνωρισμένοι ακόμα, ο Άγιος Παΐσιος, ο Πατήρ Πορφύριος, ο Εφραίμ της Αριζώνας, ο Παπαϊάκωβος ο Τσαλίκης, ο Παπαγιώργης ο Καρασιλίδης, η Δράμα, όλοι είναι του Δημοτικού. Και εμείς μαθαίνουμε και γυρνάμε μετά στον ολιγογράμματο του Δημοτικού και λέμε Άγιο του Θεού, πρέσβευε υπέρ μου με τα πτυχιακά. Είναι ένα Κύριε Σου Χριστέ λέησέ με και τηλέφωνα στον παπά. Έτσι ξεκινάμε. Και ξεκινώντας μαθαίνουμε. Αλλά σας ζάλισα. Αν θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι, με τα χαράς. Αν όχι, να παραχωρήσουμε το μικρόφωνο σε άλλο. Αν θέλετε ρωτήσεις, να δώσουμε το μικρόφωνο. Μάλλον εκαλύφθησαν και θα αφήσουμε και κάποια για την επόμενη φορά. Να εύχεστε καλά Χριστούγεννα, η Παναγία να σας δίνει δύναμη, φώτιση και υπομονή. Και τα δύνατα παρατρόπης, δυνατά παρά το Θεό εστί. Και ό,τι και να ακούτε, θα ξέρετε ότι μίζωνο είναι μη ή ο είναι το κόσμο. Ας λέμε ό,τι θέλουν. Ή ο Θεός με θυμών, τι καθημών. Όποιος αν είναι ο Θεός μαζί μας, ποιος θα είναι εναντίον μας. Να εύχεστε. Ευχαριστούμε γέροντα. Ευαγγελότα. Παρακαλούμε, Ρετά. Αδελφοί και πατέρες, ιερείς, αγαπητοί αδελφοί, αγαπητέ κύριε Πρόεδρε και μέλη του Συλλόγου, φίλοι του Αγίου Όρους, εκλεκτέ ομιλητή της σημερινής ημέρας, ομολογώ ότι είμαι έκπληκτος έτσι από τον τρόπο με τον οποίο ακούσαμε την ομιλία αυτή. Τόσο ελεύθερη, τόσο σαφής η ομιλία, τόσο όμορφη, τόσο χαριτωμένη, με παραδείγματα περισσότερο, με πολλή σαφήνεια. Πατέρα Νίκον, δεν ξέρω, αισθάνθηκα πάρα πολύ όμορφα για την προσφορά σας αυτή, για την ομιλία σας, για όσα μας είπατε, για τα παραδείγματα ιδιαιτέρως και για την ελευθερία με την οποία σας ακούσαμε και μιλήσατε. Ομολογώ ότι δεν ακούμε συχνά τέτοιες ομιλίες, ακόμα και από το Άγιον Όρος. Ήσασταν πολύ εκλεκτός, δεν κολακεύω, δεν υπερβάλλω, δεν επενώ, αλλά λέω την αλήθεια. Ήταν πάρα πολύ όμορφα που ακούσαμε αυτή την ομιλία. Γι' αυτό θέλω να συγχαρώ εσάς, τους φίλους του Αγίου Όρους, τον Πρόεδρο, που είχατε την σκέψη και τη διάθεση να φέρετε σε εμάς αυτόν τον εκλεκτόν ομιλητή, για τον οποίο προσωπικά αισθάνομαι πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Πατέρα Νίκον, δεν έχω προσωπικώς λόγους να ευχαριστήσω και να συγχαρώ για την εκλεκτή αυτή ομιλία σας. Τώρα έρχεται στο νου μου και το κείμενο του κυρίου Νίκου, στον οποίο εύχομαι χρόνια πολλά για τη γιορτή του.
νομίζω το έχουμε πάρει το κείμενο αυτό, στο οποίο αναφέρεται στον εκλεκτόν ομιλητή, τον πατέρα Νίκονα. Σας ευχαριστούμε και σας ευχόμαστε να ζήσετε και πράγματι όσα γράφετε είναι πολύ σωστά. Και πάλι λέω, δεν λέω ψέματα, δεν λέω υπερβολές, έτσι όπως ένιωσα εγώ προσωπικά την ομιλία την οποία ακούσαμε. Αισθάνομαι την ανάγκη να ευχαριστήσω όλους εσάς που γεμίσατε την αίθουσα, που γεμίσατε το πνευματικό μας κέντρο. Χαιρόμαστε πολύ. Χαιρόμαστε για το ενδιαφέρον σας. Χαιρόμαστε πάντοτε για την διάθεση με την οποία μετέχετε σε αυτήν την εκδήλωση, σε αυτή την ομιλία, την αγιορείτικη ομιλία. Χαίρομαι πάρα πολύ που ο τόπος μας συνδέεται με το Άγιον Όρος, με τους πατέρες του, με το Σύλλογο οι Φίλοι του Αγίου Όρους. Σε λίγο θα γιορτάσουμε τα Χριστούγεννα. Έχουμε με την ομιλία τη σημερινή αυτή την προετοιμασία. Συγχαρητήρια που ήρθατε, συγχαρητήρια που μετέχετε. Μακάρι έτσι πάντοτε να έχουμε όλο το ενδιαφέρον και όλη την αγάπη σε όλα τα πράγματα που γίνονται, που λέγονται αληθινά, όπως στην απόψινή ομιλία, για να μπορούμε έτσι να προχωρούμε όλοι μαζί, ενωμένοι, αγαπημένοι, να μην είναι κάθε ένας μόνος του, αλλά όλοι μαζί να προχωρούμε όπως το νιώθω αυτή τη στιγμή βλέποντας το πρόσωπό σας. Συγχαρητήρια λοιπόν σε όλους εσάς που μετήχατε στην ομιλία αυτή και πάλι στον πατέρα Νίκονα πάρα πολλά συγχαρητήρια και πολλές ευχαριστίες, στον κύριο Πρόεδρο, στους φίλους του Αγίου Όρους και δόξα τω Θεώ που ο τόπος μας συνδέεται πολύ όμορφα με το Άγιον Όρος. Είναι πολύτιμο αυτό οπωσδήποτε και χαιρόμαστε πολύ που έγινε απόψε αυτό που έγινε σε αυτό το χώρο. Εύχομαι να έχουμε καλά Χριστούγεννα, να προετοιμαστούμε. Δεν θα παραλείψω να πω ότι η Εκκλησία μας λέει ότι η καλύτερη προετοιμασία για τα Χριστούγεννα είναι η νηστεία, την οποία δεν πρέπει να παραλείπουμε ποτέ. Δεν το κρύβω αυτό το πράγμα. Βλέπω πολλές φορές σε διάφορες εκδηλώσεις σαν να μην υπάρχει η νηστεία και προσφέρονται όλα τα πασχαλινά. Πρέπει να το δούμε, πρέπει να το προσέξουμε, γιατί οπωσδήποτε δεν μπορούμε να ζήσουμε και να ζούμε ισοπεδωμένοι όλες οι μέρες το ίδιο. Τα Χριστούγεννα δεν είναι τίποτα. Μην μειώμαστε αυτό. Και πάλι ευχαριστώ. Και συγχαίρω τον εκλεκτόν ομιλητή, τους φίλους του Αγίου Όρους και όλους εσάς αγαπητοί αδελφοί και εύχομαι καλά Χριστούγεννα και πολύ ευλογημένα. Ευχαριστούμε πολύ τον Σωτηρότατο, ο οποίος πραγματικά έχει αγκαλιάσει και το Σύλλογο και όλες τις προσπάθειες που κάνουμε για να έρθουν πατέρες από το Άγιο Όρος, ιερά σεβάσματα για να τα προσεγγίσει ο λαός μας. Θα παρακαλέσουμε τον κύριο Τσαπάκη, ο οποίος ήταν ο προηγούμενος πρόεδρος, όπου τόσα πολλά προσέφερε στο Σύλλογο και τον ευχαριστούμε γι' αυτό, να έρθει να μας διαβάσει, γιατί είναι και ποιητής πριν τον άλλον, να μας διαβάσει τα ποίηματα τα οποία έχει γράψει για τον πατέρα Νίκονα. 2 ποίηματα είναι, εντάξει, θα μας τα διαβάσει γρήγορα. Και επίσης να σας πω ότι με το πέρας της εκδηλώσεώς μας υπάρχουν κασέτες του Γέροντα, πάρα πολλές, οι οποίες δεν υπάρχουν κυκλοφορημένες πουθενά και μπορείτε να τις πάρετε φεύγοντας από εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Σεβασμένο, το ξαναλέω, που μας έχει αγκαλιάσει τόσο και που μας δίνει την ευλογία και φέρνουμε τους αγιορείτες εδώ και που μας βοηθάει σε αυτό το θέμα. Ευχαριστώ. Σας
Σεβασμιότατε, δεσιμότατη, πατέρα Νίκονα, αγαπητά μας Χριστό αδέλφια, νιώθω την υποχρέωση, τη βαθιά υποχρέωση, να ευχαριστήσω για την προσφορά την οποία μας κάνει ο γέροντας ο Νίκονας, ο πνευματικός μας πατέρας. Εμείς σαν κριτικοί ακολουθούμε την παράδοσή μας και τις ευχαριστίες μας τα πάντα τα εκφράζουμε με μαντινάδες, με ποίημα. Λοιπόν, σας αφιερώνω γέροντα το εξής ποίημα. Χίλια καλώς ορίσατε στην γενναία Κρήτη. Θερμά σας υποδέχεται στο δικό της σπίτι. Και στο δικό σας, διότι πλέον η Κρήτη είναι το δεύτερο δικό σας σπίτι. Σήμερα είναι Κυριακή, 6 του Δεκεμβρίου. Του Άγιου Νικόλα Τσαρετές να έχετε διαβίου. Όπως τον Παύλο γέροντα, ήρθες να κατηχήσεις σ' όλους εμάς τους κριτικούς αγάπη να σκορπίσεις. Το ευγενικό χαμόγελο και η πραότητά σας λάμπουν και μαρτυρούν πολύ την αγιότητά σας. Η Κρήτη υποκλίνεται στην Άγια Αρχοντιά σας και είναι υπερήφανη στη Θεία Λεβεδιά σας. Κοντά σας νιώθουμε χαρά, μεγάλη ευτυχία. Μας εμψυχώνετε θερμά με τόση ευλογία. Τα λόγια σας είναι γλυκά και όλους μας γλυκαίνουν. Μας δίδουν θάρρος στη ζωή, το βίο μας εφραίνουν. Πνευματικέ πατέρα μας, το νου μας σαγηνεύεις. Σ' όλο τον κόσμο που μιλάς, πάντοτε τον μαγεύεις. Αγάπη είναι ο Θεός. Και αυτό μην το ξεχνάτε. Κι όποιος τον άλλο αγαπά, πάντα γλυκά κοιμάται. Πνευματικά όποιος θα ζει και επάνω και τα επάνω βλέπει, ειρηνικά περνά στη γη, παράδεισος του πρέπει. Ιερωμένους σαν και εσάς θέλουμε στη ζωή μας να μας φωτίζουν συνεχώς, να σώζουν την ψυχή μας. Η νέα σκέτη όπου ζεις είναι ένα πανδοχείο, πνευματικά μας οδηγεί με ευλάβεια στο Θείο. Εσείς προσφέρετε πολλά στη χριστιανοσύνη, σαν το καλό το δάσκαλο με τόση εμπιστοσύνη. Σε ευχαριστούμε γέροντα βαθιά από την καρδιά μας για όλα που προσφέρετε σε εμάς και στα παιδιά μας. Εύχομαι στον Παράδεισο όλοι μας να βρεθούμε μέσα στους κόλπους του Αβραάμ, μαγγέλους να υμνούμε. Καλά Χριστούγεννα, καλά γιορτές. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον πατέρα Νίκονα για τον κόπο του και για ό,τι μας είπε. Του ευχόμαστε καλή δύναμη στο κελί που προσπαθεί να ανακαινήσει το οποίο είναι σε κακή κατάσταση και ό,τι μπορούμε ο καθένας μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους πατέρες που ήρθαν. Να είστε καλά. Καλή νύχτα και ευχόμαστε γρήγορα να σας ξαναδούμε. Να μπορέσουμε πάλι να φέρουμε κάποιον γέροντα. Αμήν.